Γεια σας φίλοι μου, σε ένα διάλειμμα από τις βροχές. Σήμερα θα ρίξουμε, σήμερα θα ρίξουμε το λίπασμα στις σελίτσες μας. Έχω πάρει λοιπόν ένα λίπασμα 2024. Έχω το κουβαδάκι μου, αυτό που χρησιμοποιώ για τις λιπάνσεις, το οποίο το κρεμάω και έχω ζυγισμένες στη ζυγαριά δύο σέσουλες. Η μία είναι 200, παίρνει ακριβώς γεμάτη 200 γραμμάρια δηλαδή, την οποία θα τη χρησιμοποιήσω για τα μικρά δέντρα, αυτά που κοντεύουν 5 χρονών, για τις μικρές κορονέικες. Και για τα μεγάλα δέντρα χρησιμοποιώ 2 σέσουλες του κιλού. Αυτό το λίπασμα που μου έδωσε έχει περισσότερο φόσφορο μέσα, για να βοηθήσει τα δέντρα που δεν ήταν η χρονιά τους φέτος και θα είναι η επόμενη αυτή που μας έρχεται, να καρπίσουν περισσότερο. Να βελτιώσει δηλαδή την καρποφορία τους. Και σε αυτές που κάρπισαν περισσότερο φέτος, μου είπε ότι θα ρίξουμε λίγο παραπάνω θεϊκή αμμονία, λίγο αργότερα, προς το τέλος του Μάρτη. Παιδιά, πάμε να ξεκινήσουμε. Γέμισα λοιπόν το κουβαδάκι μου. Θα φέρουμε τώρα γύρω όλες τις ρίζες εδώ μέσα στο αγρόκτημα. Στα μισά της κόμης περίπου θα το ρίξω, είναι επιφανειακό και θα γίνει σπαρτό. Έτσι ώστε με τη μεζούρα που πήρα θα καλύπτω σχεδόν το μισό με τη μία σέσουλα και μία δεύτερη στο άλλο μισό. Στο μισό της κόμης. Έτοιμο. Έχω αραδιάσει παντού τα τσουβαλάκια από πριν, για να μπορώ να γεμίζω εύκολα το κουβαδάκι μου. Και ευελπιστώ να τις τελειώσω όλες σήμερα. Και αν είσαι και λίγο τεμπελάκος σαν του λόγου μου, βρίσκεις και άλλες λύσεις. Τώρα θα γίνονται όλα εύκολα. Στα μικρά δέντρα μου είναι πιο εύκολο. Γιατί δεν χρειάζεται να κάνω το γύρο. Περνάω κάθε γραμμή. Ρίχνω από τη μια μεριά και μετά θα γυρίσω από την άλλη. Τελείωσε με τη λίπανση, παιδιά. Φέτος τους έδωσα το Δεκέμβριο το βόρειο. Τώρα τους έδωσα το 2024 στα μισά του Φλεβάρι με το ενισχυμένο φόσφορο και θα τους προσθέσω κάλιο διαφυλικά με τον πυρηνοτρίτη. Όταν θα ρωτήσω για τον πυρηνοτρίτη, αυτό θα γίνει αμέσως μετά την ανθοφορία τους, μόλις πάει να δέσει ο καρπός. Και έτσι ολοκληρώσαμε με τη λίπανση. Είχαμε ευτυχώς και 2-3 μέρες με βροχούλα μετά, οπότε ενσωματώθηκε καλά στο χώμα το λίπασμα. Και τώρα που έχουμε μία περίοδο μπροστά μας, μία εβδομάδα με καλοκαιρία και ανέβηκαν οι θερμοκρασίες, πέρασε η παγωνιά, θα μπούμε στη διαδικασία να κλαδέψουμε τα δεντράκια μας και θα ξεκινήσω από σήμερα με αυτές τις μικρούλες εδώ, οι οποίες είναι πενταετίας τώρα, τις μικρές κορονέικες. Σε αυτές δεν έχω κάνει επεμβάσεις δραστικές, μόνο πέρυσι που καθάρισα λίγο τα ξερά τους μέσα, τις άφησα. Είμαι πάντα της γνώμης να ξεκινάμε να διαμορφώνουμε δηλαδή το δέντρο μετά την πενταετία. Τι θέλω να τους κάνω? Όσον αφορά τη διαμόρφωση, θέλω να τους πάρω όλα τα χαμηλά, τα οποία δεν με αφήνουν να πλησιάζω πολύ με το χλωκοπτικό τρακτεράκι για να μπορώ να κουρεύω το χορτάρι.
Οπότε θα τους κατεβάσω όλα τα περιφερειακά τα χαμηλά, θα μπω μέσα, θα αφαιρέσω όλα τα ξερά και θα αφαιρέσω και τα λέμαργά τους. Αυτός είναι ένας ασφαλής τρόπος όσον αφορά το κλάδεμα της ελιάς, γιατί έτσι αφαιρούμε βλαστάρια τα οποία είναι άχρηστα για το δέντρο. Όχι μόνο άχρηστα, κάνουν και κακό. Δηλαδή αφαιρώντας τα ξερά κλαδιά που από μόνο το δέντρο τα ξεραίνει, προσθέτουμε, μάλλον βελτιώνουμε τον αερισμό και τον ήλιο και το φως μέσα στο δέντρο. Είχα ακούσει μια σοφή κουβέντα του κυρίου Λιωσάκη ότι πρέπει να αντιμετωπίζουμε το δέντρο μάλλον τα φύλλα του δέντρου να τα αντιμετωπίζουμε ως μικρά φωτοβολταϊκά πάνελ. Είναι πολύ σωστό, δηλαδή θα πρέπει κλαδεύοντας ένα δέντρο να μπορεί το δέντρο να έρχεται σε επαφή με το φως του ήλιου, τα φύλλα του, όσο το δυνατόν περισσότερο. Όπως επίσης είχα ακούσει και μια πολύ σοφή κουβέντα του κυρίου Παπαϊλιάκη, το πώς απευθύνεται ένα δέντρο στον άνθρωπο που το προσέχει, του έλεγε με ταΐζεις, με ευχαριστείς, με ποτίζεις, με παρακαλάς, με κλαδεύεις, με υποχρεώνεις, τονίζοντας δηλαδή τη σημασία που έχει το κλάδεμα όσον αφορά το δέντρο της ελιάς. Είναι προτιμότερο δηλαδή το κλάδεμα από το φαγητό και το νερό. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Θα σας δείξω κάποια πλάνα όπως θα αφαιρώ. Ας πούμε αυτό το δέντρο εδώ το οποίο χρειάζεται αρκετές επεμβάσεις και θα προσπαθήσω να του κάνω όσο το δυνατόν μικρότερες τομές. Δεν μου αρέσει να κόβω πολύ στο κλάδεμα. Θέλω τα δέντρα περισσότερο να γίνονται παραγωγικά και όχι όμορφα, απαραίτητα. Προτιμώ να γίνονται παραγωγικά. Ιδιαίτερα σε αυτό τον ελαιόνα εδώ που τους έχω δώσει 6 μέτρα απόσταση στην Ανατολή με τη Δύση και 4,5 μέτρα στο βορρά και στο νότο, έτσι ώστε να μπορούν τα δέντρα τουλάχιστον την Ανατολή-Δύση που να παίρνουν από όλη την πορεία του ήλιου φως. Επειδή είναι και νεαρά κιόλας, θα προσπαθήσω να τα κλαδέψω όσο το δυνατόν λιγότερο. Θα τους πάρω τα ξερά, τα λέμαργα, τις ποδιές από κάτω που με ενοχλούν και θα τους πάρω και τα πολύ ψηλά. Δεν θα τα αφήσω να ξεφύγουν για να γίνεται εύκολα η συγκομιδή. Και μετά, αφού ολοκληρώσω με αυτά, θα δω τι περαιτέρω μπορώ να κάνω μέσα στο δέντρο για να βελτιώσω αερισμό και φως. Επίσης, παιδιά, η ελιά έχει αυτή την τάση ό,τι καρποφόρησε φέτος να το γυρίζει. Να το γυρίζει προς τα κάτω και να δίνει βλαστάρι ψηλά σε αυτά που θα δώσουν τα φρέσκα. Οπότε, εμείς ό,τι πηγαίνει, γέρνει προς τα κάτω, θα δώσουμε το δικαίωμα στο από πάνω που έχει μεγαλύτερο βλαστάρι που θα καρποφορήσει φέτος, να προχωρήσει αυτό. Τώρα λοιπόν, παιδιά, που διαμόρφωσα το δέντρο έτσι όπως ήθελα απαραίτητα να γίνει, δηλαδή να του πάρω όλα τα χαμηλά, θα μπω μέσα και θα του πάρω πρώτα τα ξερά, να δω πώς θα διαμορφωθεί, και μετά θα του πάρω αυτά που ψηλώνουν πολύ, τα λέμαργα όπως λέμε. Κοιτάξτε, σε ένα κεντρικό βλαστάρι έρχεται ένα βλαστάρι το οποίο σε όλο το μήκος είναι ξερό, δίνει ένα φύλλωμα στο τέλος επάνω, αλλά μας είναι άχρηστο γιατί μπλέκεται μαζί με όλα τα υπόλοιπα. Οπότε αυτό φεύγει. Βλαστάρια που έχουν λάθος κατεύθυνση
θα φύγουν. Και συνεχίζω με όλα τα ξερά. Είναι σημαντικό κάθε που κόβω να αφαιρώ τα βλαστάρια, τα κλαράκια που κόβω, έτσι ώστε να βλέπω το δέντρο πόσο καλά αερίζεται, πόσο αραιώνει, αν θέλει άλλο και πώς διαμορφώνεται. Επίσης, παιδιά, ερχόμενος μέσα βλέπω ότι ένα βλαστάρι ξεκινάει από αυτό το βραχίωνα που είναι από την αριστερή μεριά όπως είμαι, φεύγει, υπερκαλύπτει, επισκιάζει αυτό εδώ το κλαρί το οποίο είναι εξωτερικό, μπλέκεται σε όλα τα υπόλοιπα και δεν έχει καμία δουλειά. Αυτό θα φύγει από την αρχή του. Δηλαδή κλαδάκια που ξεκινάνε από έναν βραχίωνα και καταλήγουν να επισκιάζουν το κέντρο του δέντρου και τα υπόλοιπα κλαδιά ενός άλλου βραχίωνα δεν έχουν καμία δουλειά, γιατί μπλέκονται, θα ξεραθεί σε λίγο, θα το ξεράνει το ίδιο το δέντρο, βλέποντας ότι δεν μπορεί να γίνει παραγωγικό αυτό. Καλύτερα να το κάνουμε εμείς από πριν. Λοιπόν, εδώ θα ξεκινήσω τώρα με τα ψηλά. Και πάντα επιστρέφω για να δω πώς έχει διαμορφωθεί ως τώρα, να βλέπω το δέντρο περιμετρικά και να αποφασίσω πού αλλού θέλει επέμβαση. Και κοιτάξτε τώρα, παιδιά, πώς διαμορφώθηκε το δέντρο. Θα κάνω ένα γύρο. Αυτό που έκανα είναι τα ξερά, να κόψω τα ξερά, τις ποδιές χαμηλά, που με ενοχλούσαν έτσι κι αλλιώς, και αφαίρεσα σχεδόν εξ αρχής τους βλαστούς που ξεκινούσαν από βραχίονες από τη μία μεριά και κατέληγαν στην άλλη και επισκίαζαν τα υπόλοιπα βλαστάρια. Δεν έχω επέμβει με κανένα άλλο τρόπο. Εγώ πιστεύω ότι με λίγες επεμβάσεις ακόμα σε βλαστάρια τα οποία μπλέκονται το ένα με το άλλο, αν αφαιρέσω ένα από τα τρία δηλαδή, στα οποία μπλέκονται, ίσως σε αυτή την πλευρά εδώ, θα είμαι μια χαρά. Γενικά είμαι και λίγο τσιγκούνι στο κλάδεμα, δεν μου αρέσει να καρατομώ, αλλά πιστεύω ότι όσον αφορά τουλάχιστον το φως του ήλιου και τον αερισμό, εδώ σε αυτό το δέντρο που μας έδειξε από μόνο του δηλαδή τι ήθελε να κόψουμε και τι ήθελε να αφαιρέσουμε, νομίζω ότι είμαι πολύ ικανοποιημένος έτσι όπως το βλέπω τώρα όσον αφορά τον αερισμό και τον ήλιο. Και κάθε φορά που αλλάζω δέντρο, παιδιά, έχω γεμίσει ένα μπουκαλάκι με το φωτιστικό το ενόπνευμα και τη βουτάω μέσα. Μετά θα την αφήσω να στεγνώσει. Αυτό μένει περίπου για σκάρτο λεπτό επάνω. Θα την αφήσω να στεγνώσει και θα προχωρήσουμε στο επόμενο δέντρο. Αυτό το έχει συστήσει ο γεωπόνος μου για να μην μεταφέρουμε ασθένειες μεταξύ των δέντρων.
σε αυτήν εδώ, παιδιά, που είναι λιγότερο ανεπτυγμένη από τις υπόλοιπες, τι θα τις κάνω? Θα τις αφήσω. Όπως βλέπετε έχει τα 3 κεντρικά κλαδιά, τα μεγάλα, τα χοντρά που ξεκινάνε από το σταυρό της δηλαδή. Θα τις αφήσω αυτά τα κεντρικά, θα τις πάρω όλα τα χαμηλά όπως έκανα στις υπόλοιπες, για να μπορώ να περνάω εύκολα με το τρακτεράκι αριστερά και δεξιά και να μην τραυματίζω και να μην με ενοχλούν. Και αφού την καθαρίσω μέσα για να πάρει φως και αέρα, μετά θα δω πώς θα επέμβω στις κορυφές λίγο, έτσι ώστε να μην αφήσουμε κλαδιά, βλαστάρια να πετάνε πολύ ψηλά και από τον αέρα μπορεί να μας σπάσει όπως θα ρεώσουμε το δέντρο τώρα εμείς. Πάμε να το δούμε μαζί. Εδώ θα το πάρω όλο εξ αρχής. Και τώρα που τους έφτιαξα το ύψος που θέλω να ξεκινάνε τα βλαστάρια της, που είναι περίπου στο στήθος μου, για να μπορώ με το τρακτεράκι να περνάω και να πλησιάζω κοντά στη ρίζα, τώρα θα μπω μέσα για να την καθαρίσω εσωτερικά. Έτσι θα πάρει αέρα το δέντρο και φως. Τα βλαστάρια της που είναι στους 3 κεντρικούς βραχίονες, δεν θα τα κόψω όλα,
αλλά θα τα αραιώσω. Παραδείγματος χάρη, σε αυτό το βλαστάρι έχω 1, 2 και 3 μικρότερα βλαστάρια. Το μεσαίο λοιπόν θα το κόψω. Εδώ. Ένα παράπλευρο βλαστάρι που έρχεται όπως βλέπετε προς τα εδώ. Θα του πάρω αυτό και θα το αφήσω το διπλανό. Έτσι ώστε να έχω μια επιφάνεια φυλλώματος που θα έχει άμεση επαφή με τον ήλιο. Φυσικά ό,τι είναι ξερό μέσα, το αφαιρώ έτσι κι αλλιώς. Η Ελίσσα μας ξέρει γιατί το ξέρουμε. Καλύτερα από εμάς. Τώρα σε αυτά εδώ κάτι πρέπει να κάνω. Είναι πολλά εδώ. Αυτό εδώ, δηλαδή είναι και κάτω. Θα τις αφήσω αυτό το βλαστάρι και θα περιορίσω αυτό. Και πάλι θα γυρίσω να δω τι έκανα. Λοιπόν, εδώ θέλει σίγουρα αυτό. Και από αυτό το κεντρικό θα κόψω τα μεσαία και θα αφήσω μόνο τα βλαστάρια που πηγαίνουν προς το εξωτερικό. Πάρω και αυτό και αυτό. Σε μια διακλάδωση δηλαδή που κάνει στον κεντρικό βραχίωνα, μου δίνει ένα βλαστάρι δεξιά όπως βλέπουμε, που με ενδιαφέρει δηλαδή να το κρατήσω. Εδώ, αυτό δεν μου χρειάζεται. Και τώρα παιδιά, θα σας φέρω πάλι ένα γύρο, να δείτε ότι το δέντρο πλέον αερίζεται και φωτίζεται επαρκώς. Και το μόνο τώρα που θα κάνω θα είναι να αραιώσω λίγα από τις φούντες του, τα βλαστάρια δηλαδή, τα πολύ τα φουντωτά, να αραιώσω λίγα ψηλά από μέσα, να κάνω πιο αραιά δηλαδή τις φούντες του. Και θα πάρω και λίγο τις κορυφάδες. Κορυφάδες λέμε τα βλαστάρια που ξεφεύγουν αρκετά ψηλά, για να τα προστατεύσουμε από τον αέρα όπως σας είπα. Θα δώσουμε στη διακλάδωση, να μείνουν τα δύο, εδώ θέλει λίγο προσοχή.
Στην ουσία θα τις ελαφρύνω έτσι ώστε με ένα δυνατό αέρα να μην έχει βάρος πολύ να σπρώξει το κλαδί και να το σπάσει, λόγω του ότι τα έχουμε αφήσει λίγο πιο ψηλά. Τώρα παιδιά νομίζω ότι είμαι εντάξει. Για δείτε κι εσείς. Σίγουρα τώρα το δέντρο παίρνει φως από όλες τις μεριές και ο αερισμός του αποκαταστάθηκε τώρα. Αυτό είναι και μικρό δεντράκι, θα του δώσουμε περιθώριο. Πάντως διαμορφώθηκε τώρα, όπως βλέπετε, κάτω στο σταυρό του. Φεύγουν 3 κεντρικοί άξονες, ο ένας παρακλαδίζει λίγο πιο χαμηλά από ό,τι παρακλαδίζουν τα υπόλοιπα και έχουμε μπροστά μας και του χρόνου. Να δούμε πώς θα συνεχίσουμε. Και σιγά σιγά παιδιά χωράει το έργο. Μου έχουν μείνει καμιά 20 ρίζες, 25 σε αυτό το διάδρομο προς τα κάτω. Έχω ολοκληρώσει όλο το άλλο χωράφι. Άνοιξε ο τόπος. Πήρε ήλιο το χωράφι. Βέβαια, μόλις τελειώσω και αυτές τις 20-25 μέχρι να φτάσω στο θερμοκήπιο, έχω έπειτα να επιμεληθώ κάποιες κορυφές από κάποια δέντρα, να ξαναγυρίσω δηλαδή να τα δω και μετά έχουμε να μαζέψουμε όλες αυτές τις κλάρες, να τις κάνουμε τρίματα για να τα ρίξουμε για οργανική ύλη στη ρίζα. Καλό κουράγιο ευχηθείτε μου. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε το καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζουμε βίντεο.